Μετά από όλο αυτό το συμβάν, μου έρχονται κάποιες σκέψεις για το πόσο εύκολα αυτοί οι άνθρωποι μας βάζουν να ενισχύουμε με τη στάση μας, να ενισχύουμε τη συμπεριφορά τους. Εκεί είναι το όλο παιχνίδι που παίζεται μέσα σε μια οικογένεια. Σε μια οικογένεια, έτσι. Γιατί οι φίλοι πάνε, έρχονται, δεν είναι εκεί συνέχεια, αλλά μέσα σε μια οικογένεια, σε έναν πυρήνα, τον πυρήνα της οικογένειας. Τι γίνεται λοιπόν? Ξανασκέφτομαι όλα αυτά που μου είπε. Και λέω τώρα, ο πατέρας μου, σαν πατέρας, έτσι, ο οποίος ξέρει, γιατί έφυγε πριν 25 χρόνια, ξέρει τι τύπος είναι αυτή η γυναίκα. Γύρισε, την ξανά φάγε στη μάπα, τον έβρισε, τον πρόσβαλε, τον έδιωξε από το σπίτι. Αν τα είχε ξεχάσει, τα ξαναθυμήθηκε, δεν υπάρχει περίπτωση. Και του λέει τώρα, είναι σε φάση που μιλάνε και όλα καλά και ξανατηλεφωνιούνται, ενώ είχαν μια φάση που δεν απαντάει στο τηλέφωνο. Και είναι πάλι σε φάση που μιλάνε και της λέει η γυναίκα, εγώ το μερίδιό μου θα το δώσω στο ορφανοτροφείο. Λέμε τώρα, από τα 1000 παραδείγματα χρησιμοποίησα ένα. Αυτός ο πατέρας, ο οποίος της λέει, τώρα το κάνει αυτό προσπαθώντας να σώσει την κατάσταση, έτσι, δεν τον αδικό, αλλά πρέπει να κάτσουμε και να σκεφτούμε και η συμπεριφορά του τι προκαλεί, τι ενισχύει η στάση του. Και λέει ο πατέρας μου, γράψτε στην άλλη. Γιατί ο πρόλογος ήταν μαζί μου. Δηλαδή μαζί μου τα έχει. Μαζί μου εμένα μισή, εγώ την κλέβω, εγώ κάνω αγοράνω. Λοιπόν, και λέει ο πατέρας, όχι δεν θα τα γράψεις σε ξένο άνθρωπο ή στο ορφανοτροφείο ή στο χειροκομείο, δώστα στην άλλη κόρη σου. Δεν το κάνει από κακία, δεν λέω, δεν το κάνει από κακία, αλλά αυτή η στάση σίγουρα ενισχύει τη συμπεριφορά του αλλού. Γιατί δεν του λες του ανθρώπου που δεν είναι στα καλά του και φέρεται όπως φέρεται, δεν φέρεται σωστά. Δεν του λες, κοίτα να δεις, έχεις 2 κόρες. Τώρα δεν τα πας καλά με τη μία, πέρσι δεν τα πήγαινες καλά με την άλλη, κάθε τόσο και λίγο αλλάζεις, όλο με κάποιον τα βάζεις. Αυτά τώρα που λες είναι παράλογα. Εγώ δεν τα δέχομαι και δεν θέλω να τα ακούσω. Για να τελειώνει εκεί πέρα. Δηλαδή, αν όλοι παίρναμε αυτή τη στάση, πιστεύω ότι θα βρίσκεται βάρη. Αλλά δεν γίνεται έτσι. Τι γίνεται? Ο κάθε ένας που βρίσκεται από την δικιά της μάνας μου εννοώ, πλευρά του ποταμού, έτσι, παίζει το παιχνίδι της. Ενισχύει, άθελά του. Πάλι το λέω αυτό, άθελά του. Δεν το κάνει από κακία. Δεν σημαίνει ότι ο άνθρωπος είναι κακός. Ο πατέρας μου, είτε η αδερφή μου, είτε η θεία μου και η θεία μου το ίδιο. Θα περάσουν 2 μήνες όπου θα βρίζονται και μετά θα δέχεται τα τηλεφωνήματά της, όπου τα τηλεφωνήματά της αυτά γίνονται μόνο και μόνο για να μπορέσει να εκθέσει εμένα και τον άντρα μου. Όταν τη σηκώνεις το τηλέφωνο όμως και μπαίνει στη συζήτηση μαζί της γι' αυτό, της δίνεις το κουράγιο να συνεχίσει. Δεν της λες, κοίτα να δεις, δεν θέλω να ακούσω εγώ τίποτα άλλο, έχεις τίποτα άλλο να μου πεις. Και κλείνω. Το ίδιο και η αδερφή μου. Δεν της λέει, λοιπόν, άκου να δεις, αυτά είναι μεταξύ της αδερφής μου και σένα, δεν με αφορούν εμένα καθόλου. Ούτε θα κάτσω να κάνω τους λογαριασμούς σας, ούτε τίποτε. Παρά της λέει, δεν ξέρω, δεν σου στείλε λεφτά, θα τη ρωτήσω. Εγώ είμαι σίγουρη ότι σου στείλε λεφτά, αλλά θα τη ρωτήσω. Μόνο και μόνο που το λες αυτό. Της δίνεις θάρρος. Και λέω, τι είναι αυτό που μας κάνει, γιατί κι εγώ υπήρξα κάποτε. Εγώ έχω ξυπνήσει τον τελευταίο χρόνο και τον τελευταίο χρόνο δεν δέχομαι κουβέντα. Τον τελευταίο χρόνο μόλις ανοίξει το στόμα της για να μου πει κάτι κακό για την αδερφή μου, θα πω, όχι, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Λάθος τα βλέπεις. Εγώ ξέρω και το παρακολούθησα από την αρχή, είναι έτσι.
Τα λες με τα δικά σου λόγια. Τέλος, δεν θέλω να ακούσω τίποτα άλλο. Δεν θέλω να ακούσω για τη θεία μου, δεν θέλω να ακούσω για τον πατέρα μου, ας πούμε. Δεν θα ενθαρρύνω τις κριτικές σου για αυτούς τους ανθρώπους. Δεν θα σιγοντάρω τις κριτικές σου για αυτούς τους ανθρώπους. Με όποιον τρόπο κι αν είναι, και ας μην τους κριτικάρω, δεν θα τους σιγοντάρω. Λοιπόν, το έχω κάνει και το κάνω ακόμα, όπως και το έκανα προχθές, όταν της επενθύμιζα ότι αυτά που λες τώρα για την αδερφή μου, για μένα, τα έλεγες πριν μερικά χρόνια για την αδερφή μου. Αντιστρέφεις τους ρόλους. Τώρα την λες η καλή, η πονόψυχη, αλλά τόσα χρόνια η πονόψυχη για σένα στα μάτια σου ήμουν εγώ. Ξαφνικά τα αντιστρέφεις. Εμένα δεν με νοιάζει στο κάτω-κάτω της γραφής αν με θεωρεί πονόψυχη ή κακιά ή κρύα ή οτιδήποτε. Δεν με αφορά πια, δεν με νοιάζει. Γιατί και καλή που ήμουνα, πάντα κάτι έβρισκε να πει. Τελείωσε αυτό το παιχνιδάκι. Οι άλλοι όμως τώρα, γιατί το κάνουν, και προσπαθώ να μπω εγώ στη θέση τους, το γιατί το έκανα κι εγώ. Μου λέει ο άντρας μου, από φόβο. Ναι, φόβο. Φόβο του τι όμως? Φοβούνται τη γριούλα? Για μένα είναι μάνα μου, για τον πατέρα μου είναι η σύζυγός του, ας πούμε. Θυμάσαι τον άνθρωπό σου κάπως, δεν σε επηρεάζουν τα χρόνια ή κάτι, δεν μπορείς να την λες γριούλα. Εγώ δεν μπορώ να πω τη μάνα μου γριούλα, αλλά στην ουσία, από τρίτους, απ' έξω, άμα βγω από την κατάσταση και κοιτάξω, δεν πάει να είναι μια γριούλα. Ναι, 75 χρονών, τι λέω, ναι, 75 χρονών γυναίκα. Λοιπόν, είναι μια γριούλα. Αυτήν φοβούνται? Όχι, δεν φοβούνται αυτήν να είναι. Φοβούνται στην ουσία τον πόλεμο που κάνει αυτή. Φοβούνται να βρεθούν στην απέναντι όχθη πάλι. Μην πουν κάτι στραβό και βρεθούν στην απέναντι όχθη. Δεν θέλει κανένας να είναι στην απέναντι όχθη. Γιατί όποιος έχει πάει στην απέναντι όχθη ξέρει το τι πινελίκι τρώει, ξέρει το τι κριτική, το τι προσβολή, το τι δυσφήμιση, όλα αυτά. Και κανένας δεν τα θέλει για πάρτι του. Έτσι. Άρα όσο είμαστε καλά μαζί της και πάμε με τα νερά της, ας την να λέει για όποιον θέλει. Εμείς είμαστε από εδώ, από αυτή την πλευρά του ποτάμου. Ποτέ από την απέναντι. Από την απέναντι δεν θέλουμε να πάμε. Δεν θέλουμε να πάμε. Δεν μας αρέσουν τα συναισθήματα που κουβαλάει η απέναντι όχθη. Κουβαλάει συναίσθημα κακίας, θυμού. Σε πληγώνουν αυτά που λέει. Σε θυμώνουν, σε βάζουν να αναρωτιέσαι, σε βάζουν στο να απολογείσαι, σε βάζουν στο να εξηγείσαι. Και κανένας δεν το θέλει αυτό. Και έτσι όλοι κάνουμε τα κουμάντα μας, να τα έχουμε καλά μαζί της, να της μιλάμε με το γάντι, να της βρίσκουμε άλλες λύσεις, να την αποτρέψουμε από αυτό που σκέφτεται και πάμε με κάποιον τρόπο όμως, πάμε με τα νερά της. Και αυτό δεν πάει να με στενοχωρεί, να με στενοχωρεί. Δεν μπορώ όμως να πιάσω αυτούς τους ανθρώπους που δεν έχουν καταλάβει ακόμα. Δεν έχουν καταλάβει στην ουσία το παιχνίδι που παίζεται. Γιατί αν είχαν καταλάβει θα το είχαν ξεκόψει. Τελείωσε. Και εμένα με πήρε τόσα χρόνια να το καταλάβω. Ακριβώς 1 χρόνο τώρα. Κόπο εκεί. Θυμάμαι φάσεις που θα μου έλεγε η αδερφή μου, «Α, ναι, αυτό δεν είναι σωστό που κάνει». Ξέρω ποια είναι η μάνα μου, ήξερα ποια είναι η μάνα μου, ήξερα ότι δεν γίνεται να το κάνει η αδερφή μου, αλλά το γάντι. Γιατί τώρα είμαι στα καλά της. Είμαι στην καλή της πλευρά. Και αυτό το πράγμα, αυτό το παιχνίδι είναι τρελό. Πολύ θα ήθελα να πάρω, τρώγομαι από χθες, να πάρω τον πατέρα μου και να του πω, κοίτα να δεις. Εξήγησέ μου σε παρακαλώ. Σαν πατέρας. Παίρνεις το μέρος μου, παίρνεις το μέρος των παιδιών σου ή παίρνεις το μέρος της γυναίκας σου. Γιατί ο τρόπος που το χειρίστηκες δείχνει ότι καταλαβαίνεις. Ήτανε σαν να της λες,
Ναι, εντάξει, μπορώ να καταλάβω ότι είσαι θυμωμένη με τη μία, δώσ' το στην άλλη. Ήταν ακριβώς αυτό. Όταν η αδερφή μου της λέει, μα πόσα λεφτά της έδωσες πέρυσι, με βάζεις σε φάση να απολογηθώ, να σου εξηγήσω και εσένα. Γιατί ψιλοπίστεψες την άλλη, στην ουσία. Την ψιλοπίστεψες. Σε έπεισε. Και με βάζει σε μένα, πού, στη θέση να αναρωτιέμαι. Καλά δεν με εμπιστεύεται και η αδερφή μου. Για να με ρωτάει δεν με εμπιστεύεται. Η θεία μου το ίδιο. Δεν με παίρνει και μου λέει, γιατί δεν της στέλνεις λεφτά. Την πίστεψες. Μη μου λες εμένα μετά ότι η γυναίκα είναι κακιά, η γυναίκα έχει το διάολο μέσα της, η γυναίκα σου έκανε αυτό, η γυναίκα σου είπε εκείνο. Μη μου πεις εμένα πόσο άσχημα σου φέρθηκε μετά, όταν έρχεσαι εμένα και με ρωτάς γιατί δεν της δίνω λεφτά, ενώ ξέρεις ότι της δίνω λεφτά. Ενώ ξέρεις ότι όσα και να της δω δεν θα είναι ποτέ ικανοποιημένη. Και τη χρονιά που πήρε αρκετά λεφτά, πάλι ικανοποιημένη δεν ήταν και κάτι βρήκε να πει. Τώρα που της χρωστάω ακόμα, κάποια από τα περσινά της τα χρωστάω. Δεν με εμπιστεύεσαι όμως όταν με ρωτάς. Εγώ γιατί να του πω, άμα ήταν δεν θα το έλεγα κιόλας, θα το έκρυβα, θα έλεγα αυτά είναι να πάρει γιατί πήρε. Δεν κατάλαβα. Και είναι μπερδεμένη η κατάσταση. Και έτσι βρίσκεσαι τώρα εσύ μέσα σε μια οικογένεια που ξέρουν ποιοι είναι, οι άλλοι ξέρουν όλοι ποια είναι αυτή η γυναίκα. Παρ' όλα αυτά δεν μπορείς να τους ανοιχτείς και να τους μιλήσεις και ειλικρινά να τους ανοιχτείς, τους ανοίγεσαι, να τους εμπιστευτείς δεν μπορείς. Δεν μπορείς και εσύ ίδια να τους εμπιστευτείς στις απόψεις τους, στην κρίση τους, στο τι πιστεύουν για σένα. Αυτό είναι. Δεν μπορείς να τους εμπιστευτείς τι μπορεί να πιστεύουν ειλικρινά για σένα. Στο λένε όντως. Ή παίζουν, αφού παίζουν το παιχνιδάκι με τον άλλον. Δεν θα παίξουν το παιχνιδάκι μαζί μου για να είναι και στη δικιά μου καλή πλευρά. Για να μην είναι και στη δικιά μου απέναντι όχθη. Γιατί άμα βρεθείς στη δικιά μου απέναντι όχθη, έχεις βρεθεί με αυτήν να είναι στο πλάι σου. Έχεις βρεθεί με αυτήν να είναι στο πλάι σου τότε. Τότε θα πρέπει να την υπερασπιστείς full. Με τι μούτρα θα το κάνεις αυτό όταν ξέρεις ότι δεν είσαι καλά της αυτός ο άνθρωπος. Πώς θα το κάνεις αυτό. Πώς θα ζήσεις με τον εαυτό σου. Και αυτό είναι το πολύ δύσκολο παιχνίδι που παίζεται μέσα στις οικογένειες. Είναι πάντα ένας ο οποίος έχει καταλάβει, τα βλέπει, τα μυρίζεται, ξέρει πώς λειτουργεί το όλο θέμα και αυτό σιγά σιγά θέλω δεν θέλω θα βρεθώ εγώ στην απέναντι όχθη μόνη μου. Γιατί θα φανώ η ψυχρή, η κακιά. Εγώ ήμουν αυτή που τους έλεγα, η γυναίκα δεν είναι καλά, πρέπει να πάει από τοξίνωση και να την παρακολουθήσει ψυχίατρος. Έχει πρόβλημα. Ναι, μαζί σου, κάν το εσύ, ετοίμασε το εσύ, κάνε τις διαδικασίες εσύ, εμείς μαζί σου, όποτε μας χρειαστείς μας παίρνεις τηλέφωνο. Άρα στην ουσία δεν είσαστε δίπλα μου, δεν κατάλαβα, εγώ θα τα κάνω όλα μου. Και μετά εμένα ποιος με βεβαιώνει ότι θα είσαστε όντως εκεί πέρα. Εγώ πού το ξέρω αυτό ότι θα είσαστε όντως εκεί πέρα, αφού σας βλέπω να πηγαίνω έρχεστε. Έτσι, τσαπ, από εδώ, από εκεί πάμε. Σταθερά δεν μένει κανένας, ένας να πει ότι αυτό. Ο μόνος, όπως είπε και ο άντρας μου, ο μόνος δηλαδή που είναι και δεν πείθεται από αυτή τη γυναίκα και την έχει καταλάβει, είναι ο γαμπρός μου. Γαμπρός το λένε, ο άντρας της αδερφής μου. Αυτός είναι ο μόνος, ο οποίος θα την παίξει, αλλά θα την παίξει ειρωνικά και θα την βάλει στη θέση της ειρωνικά. Αλλά δεν θα επηρεαστεί στιγμή από αυτό που θα πει αυτή. Δεν θα επηρεαστεί. Έχει βγάλει τη διάγνωσή του, αυτός τελείωσε.
Οι άλλοι όμως όλοι επηρεάζονται ακόμα. Επηρεάζονται. Γιατί τόση χαρά το να βρεθείς από την καλή της πλευρά. Τόση χαρά. Υπάρχει χαρά που βρίσκεσαι από την καλή της πλευρά. Αναρωτιέμαι εγώ, υπάρχει πια χαρά. Ζεις. Εγώ δεν ζούσα. Εγώ δεν μπορούσα να ζήσω τις τύψεις, να το πω, το πώς αισθανόμουν. Όταν... Ναι, έχεις δίκιο. Έτσι είναι η αδερφή μου. Έτσι είναι, αφού την ξέρεις, μωρέ. Πόσο καλά αισθανόμουν με τον εαυτό μου όταν το έλεγα αυτό. Καθόλου καλά. Καθόλου καλά. Κάτι δεν μου καθότανε. Δηλαδή έπρεπε, με χαστούκιζα μετά και αισθανόμουν και άσχημη και θυμωμένη. Γιατί στην ουσία αυτή η γυναίκα τελικά είναι η μόνη που άκουγε αυτό που ήθελε να ακούσει. Άκουγε αυτό που ήθελε να ακούσει. Εγώ της το έδινα απλόχερα. Γιατί χαιρόμουν. Γιατί τώρα εγώ είμαι η καλή κόρη. Τόσα χρόνια ήταν αυτή, τώρα εγώ είμαι η καλή κόρη. Ναι, αυτή είναι η κακιά. Μαζί σου. Για να κρατήσω εγώ αυτόν τον ρόλο λίγο παραπάνω της καλής κόρης, γιατί τον έχω ανάγκη. Γιατί μου αρέσει. Πώς δεν το κάνουμε δηλαδή. Μου λείψε. Το ήθελα. Το έχω, ποιος θα μου το πάρει τώρα, με το παίρνει κανένας. Άμα πρέπει να πω κακά λόγια για την αδερφή μου, θα τα πω. Αυτό είναι το σκεπτικό. Αυτό είναι το σκεπτικό όλο. Και έρχεται λοιπόν η μάγισσα πάλι και περτάει δίχτυα. Κάνει τα μάγια της. Εσύ τώρα είσαι υπνοτισμένη. Εσύ τώρα είσαι το καλό μου παιδί. Είσαι η Άγια. Βουλευταρού μου εσύ. Καμάρι μου εσύ. Έχει πως χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη, αλλά τέλος πάντων. Προκομμένο μου παιδί. Από εσένα τα περίμενα όλα. Από εσένα τα περίμενα όλα. Αυτό θα το ξαναπαίξει στην αδερφή μου, γιατί εκεί ήταν η ουσία, η αρχική. Η αρχική ουσία ήταν, η μάνα μου είχε 2 κόρες. Έχει 2 κόρες. Η μία κόρη την είχε προορισμένη να γίνει ο σκλάβος της στα γεράματά της. Ήξερε σε ποια από τις 2 θα υπολογίσει πιο πολύ, γιατί μάλλον μπορούσε να τη χειριστεί καλύτερα. Άμα κάθομαι και το σκέφτομαι πάρα πολύ, έχω πάει πίσω στα παιδικά μου χρόνια, εγώ ήμουν ένα αντίθεσο παιδί. Μπορεί να μην έκανα φασαρία, αλλά κλεινόμουν μέσα στον κόσμο μου. Κλειστές οι πόρτες, μέσα στο δωματιό μου ζωγράφιζα, έκανα, δεν με νοιάζει τίποτε. Η αδερφή μου προσπαθούσε πάντα να την ευχαριστήσει. Τον οικοκυριό της και σημάζευε το σπίτι και τη βοήθαγε και έκανε και έρανε. Σου λέει αυτή, για το μέλλον μου θα τη χρειαστώ. Όταν η αδερφή μου όμως, το golden child, το χρυσό παιδί, παντρεύτηκε, ο άντρας της είναι από ξένη χώρα και την πήρε. Την πήρε αλλού και της έκανε παιδί στο παιδί, 5 παιδιά η αδερφή μου. Η μάνα μου άρχισε να χάνει, να νευριάζει. Τότε μισούσε τον γαμπρό μου. Τότε μισούσε αυτόν, γιατί αυτός της πήρε την πηγή. Πώς το λέμε. Της πήρε τα ναρκωτικά της. Της πήρε το σίγουρο πράγμα. Και της έκανε και τόσα παιδιά που θα έχει να ασχοληθεί για πολλά χρόνια ακόμα. Και η αδερφή μου blacklist κατευθείαν στη μαύρη λίστα. Εγώ που ήμουν πιο κοντά, κάτσε να δούμε, το κορόιδο εδώ πέρα, υπονόψυχη, που έχει φάει το αγκούρι μεν τόσα χρόνια, αλλά τα συγχωρεί όλα, αυτή δεν καταλαβαίνει Χριστό, δεν καταλαβαίνει τίποτε. Έχει τόσο ανάγκη, έχει φάει τόσο φτύσιμο αυτό το παιδί, έτσι, που λίγο προσοχή θα της δώσω εκεί λίγο. Θα της ρίξω λίγο ψυχουλάκια και όλα τα έδωσα. Όλα. Έβαλα τη ζωή μου στην πίσω πλευρά και πήγα με τα μούτρα μου. Να μείνουμε κοντά στη μάνα μου. Να μην πάμε μακριά. Να κάνουμε αυτό, γιατί μελλοντικά η μάνα μου ποιος την προσέχει. Έφυγε ο πατέρας μου, η αδερφή μου είναι μακριά, μόνο εγώ μπορώ. Ποιος θα το κάνει άλλος. Το πήρα πάνω μου. Έτσι. Ανέλαβα το ρόλο κανονικότατα. Λοιπόν. Και ανέβα κατέβα. Κρύο
ντους, ζεστό ντους με τη μάνα μου όλα αυτά τα χρόνια. Κρύο ντους, ζεστό ντους. Πάλι καλά που έχω εσένα και μπορώ να υπολογίσω σε σένα. Πάλι καλά που είσαι εσύ δίπλα μου, εσύ τουλάχιστον δεν έφυγες. Όταν έκανα και το τρίτο μου παιδί, κάπου τα χάλασε. Χωρίσαμε με τον άντρα μου, χάρηκε πολύ. Σου λέει όλη δική μου. Όλη δική μου αυτή. Ξανάφτιαξα με τον άντρα μου, κάναμε το τρίτο παιδί, τρελάθηκε. Τρελάθηκε. Φύγαμε παραδίπλα, σε ένα νησάκι παραδίπλα. Δεν φύγαμε μακριά, την εγκαταλείψαμε. Μας άλλαξε τα φώτα που λέμε. Κριτική στην κριτική που φύγαμε και την εγκαταλείψαμε και δεν ενδιαφερόμαστε για αυτήν και όλα αυτά. Κάτσε ρε, βλέπεις κανέναν άλλο να ενδιαφέρεται για σένα. Μόνο εμείς είμαστε εδώ. Έγινε και αυτό. Έπρεπε να τα φέρουμε τούμπα τώρα όμως. Τα παιδιά της αδερφής μου έχουν μεγαλώσει. Έτσι. Τώρα πρέπει να τα φέρουμε τούμπα. Η άλλη μου ήρθε εδώ πέρα μπάστακας πάλι, γύρισε να με σώσει και δεν θέλω να φαίνεται στον κόσμο ότι γύρισε αυτή να με σώσει. Να σώσει τη δουλειά. Δεν πρέπει να φαίνεται αυτό το πράγμα. Blacklist πάλι εγώ, μαύρο πρόβατο. Πάλι golden child το άλλο. Αλλάζουμε ρόλους έτσι. Έτσι μας παίζει, μας πηγαίνω-φέρνει. Πονόψυχη εσύ, φοβάμαι εκείνη είναι τόσα χρόνια, γιατί αυτή είναι snob, αυτή είναι έτσι, αυτή μόνο τα λεφτά την νοιάζουν και η καλή ζωή της και οι 5 διακοπές το χρόνο και δεν ξέρω τι. Έτσι. Και τώρα, η πονόψυχη που θα στα δώσει όλα εσένα, γιατί εσύ είσαι ένα ρεμάλι και εσύ μόνο ζητιανεύεις και εσύ δεν κάνεις τίποτε και είσαι τεμπέλα και εκμεταλλεύεσαι τους άλλους και δεν ξέρω τι. Πάλι του μπα. Αυτό κάνουνε. Αυτό κάνουν οι άτιμοι. Μας παίζουνε ρε. Μας παίζουν άγρια. Εάν δεν είχα καταλάβει τόσα πολλά, είναι σίγουρο, θα είχε καταφέρει πάλι να με κάνει να τσακωθώ με την αδερφή μου. Γιατί δεν θα μπορούσα να το καταλάβω. Γιατί η αδερφή μου έρχεται και μου ζητάει ρέστα, δεν κατάλαβα, φιλενάδα ας πούμε. Και ένα μέρος μου αισθάνεται έτσι. Αλλά έχω το άλλο, το μέρος που έχει ενημερωθεί, που ξέρει. Κάτσε, το έχει κάνει αυτό το παιχνίδι, δεν το καταφέρει πάλι, σου λέει. Και σε ξαναφαίνει. Εντάξει, η αδερφή σου είναι μακριά. Δεν τα ζει, δεν τα ξέρει. Και που της τα λες, τη μία τα ακούει και την άλλη βγαίνουνε. Αν δεν τα ζήσεις, πού θα καταλάβεις. Δώσε και έναν ελαφρυντικό. Μην ξέρω αν μπαίνεις σε αυτή τη φάση. Γιατί μόλις το κάνει αυτό και τσακωθείς με την αδερφή σου, θα επιστρέψει πάλι σε σένα, αλλά δεν την έχω ανάγκη πια. Εγώ, άμα ήθελα, ξέρω πώς να έχω τη μάνα μου. Αυτοί οι ανθρώποι, τους χρησιμοποιείς τόσο εύκολα, τους κάνεις ό,τι θέλεις τόσο εύκολα, όσο εύκολα κάνουν τους άλλους. Γιατί αυτοί 2 πράγματα θέλουνε. 2 πράγματα. Αμήν να λες ό,τι πούνε. Ναι, αφεντικό. Ό,τι πεις αφεντικό. Ευτυχώς που έχω και σένα και με εξελάσπωσες. Τι θέλεις, τι κάνουμε, να κάνουμε έτσι, για δώσε μου τη συμβουλή σου. Όχι, εντάξει, όχι. Αυτό θέλουμε. Να κάνω αυτό. Τους έχει πετάξει όλους, γίνανε όλοι. Και ο πατέρας μου blacklist και όλα. Πού επέστρεψε μετά από 25 χρόνια, να μου φας την περιουσία. Θα το ακούσει κι αυτό. Ο μόνος λόγος που δεν το έχει ακούσει ακόμα είναι γιατί ακριβώς χρειαζόταν έναν σύμμαχο και δεν είχε κανέναν. Δεν είχε σύμμαχο. Όταν ξαναεμφανίστηκε ο πατέρας μου, η μάνα μου δεν είχε σύμμαχο, είχε εξομηνεί. Η αδερφή μου δεν ήθελε να την ακούσει, εγώ είχα αρχίσει να αποσύρωμαι και να μην δέχομαι τις κριτικές αλωνών που έκανε για τους άλλους. Η θεία μου δεν της απάνταγε το τηλέφωνο και ο πατέρας μου εμφανίστηκε, ο σωτήρας. Για να τον διώχνει, κρύο ντους, ζεστό ντους κι αυτός τον έχει. Τον έχει, κρύο ντους, ζεστό ντους. Ας το διάλογο φύγε. Και δεν ξέρω πώς τα λέει και τον πείθει πάλι. Ειλικρινά δεν ξέρω πώς τα λέει και τον πείθει πάλι. Ένας άνθρωπος που έχει βρει την ησυχία του 24 χρόνια, 25 χρόνια. Πώς ξαναεμφανίζεται και τα δέχεται όλα αυτά.